Χαιρετίζω όλους από το Διεθνές Γραφείο Υγειονομικού Καταστήματος Μετάφρασης. Είμαστε το μόνο κατάστημα για τα καλά σας ωφέλη για την υγεία και αναθεώρηση προϊόντων και το μόνο κατάστημα που μπορεί να μεταφράσει σε όλες τις γλώσσες. Και μιλάμε για αναθεώρηση, τι στον πίνακα κριτικών μας σήμερα. Σήμερα εξετάζουμε το Ballack Extreme. Το Ballack Extreme είναι στο hot seat σήμερα. Τι ακριβώς είναι το Ballack Extreme και πώς εκτελεί τις λειτουργίες του. Το Extreme Ballack είναι ένα συμπλήρωμα πολλαπλών συστατικών που λειτουργεί σε πολλαπλά μέτωπα για να διαγείρει τεράστιες αυξήσεις στη μυϊκή αύξηση. Και τι υπόσχονται μουλτιακραίες? Θα σας προσφέρει ενέργεια, θα προωθήσει την παραγωγή τεστοστερόνης, θα βελτιώσει την κατάσταση των μυών σας, θα επιταχύνει την ανάκαμψη μετά την προπόνηση και το πιο σημαντικό, θα μεγιστοποιήσει τη μυϊκή σας ανάπτυξη. Αλλά εξετάζουμε τα συμπληρώματα υγείας και τα προϊόντα από όλο τον κόσμο που πάντα υποσχέθηκαν, αλλά απέτυχε να παραδώσει. Είναι αυτό ένα ακόμη από αυτά? Ας μάθουμε. Το μεγαλύτερο μέρος της ακραίας ζήτησης, γιατί αυτό, ας ρίξουμε μια ματιά στα συστατικά, ίσως υπάρχουν κάποιες απαντήσεις. Συστατικά εκτός από συστατικά όπως το Momordicin Original και το KSM66 Original, το Ballack Extreme περιέχει μια σειρά από άλλα συστατικά που υποστηρίζουν το σώμα σας στη διαδικασία δημιουργίας μυϊκής μάζας. Εκχύλισμα φύλλων τσουκνίδας είναι ένας φυσικός αναστολέας της DHT. Παρέχει ενέργεια, υποστηρίζει τη ζωτικότητα. Εκχύλισμα βοτάνου μυδικής. Υποστηρίζει τη ζωτικότητα, αυξάνει την αντοχή, ρυθμίζει την ισορροπία των ορμονών. Εκχύλισμα ρίζας Σιβηρίας Ginseng βελτιώνει τις προσαρμοστικές ικανότητες. Μειώνει το αίσθημα κόπωσης, μειώνει την παραγωγή κορτιζόλης μετά την προπόνηση. Εκχύλισμα σπόρων κολοκύθας υποστηρίζει την ανάπτυξη του μυϊκού ιστού. Υποστηρίζει την παραγωγή ανδρικών ορμονών, βελτιώνει την υγεία του ουροποιητικού συστήματος. Βιταμίνη Β12 συμμετέχει στην παραγωγή ερυθρών αιμοσφαιρίων. Μειώνει το αίσθημα εξάντλησης, υποστηρίζει την καλή λειτουργία του ανοσοποιητικού συστήματος. Σελήνιο Select Original υποστηρίζει τη λειτουργία του θηρεοειδούς αδένα. Συμμετέχει στη διαδικασία σχηματισμού του σπέρματος. Προλαμβάνει προβλήματα με την ισχύ. Εκχύλισμα ρίζας μάκα. Έχει προσαρμογόνες ιδιότητες, έχει θετική επίδραση στις γνωστικές λειτουργίες. Ρυθμίζει τα επίπεδα ορμονών. Εκχύλισμα Shilajit υποστηρίζει το σκελετικό σύστημα. Ρυθμίζει την ορμονική δραστηριότητα, υποστηρίζει τη γονιμότητα. Εκχύλισμα φρούτων Palmetto υποστηρίζει την υγεία του προστάτη. Μπλοκάρει τις ενέργειες του DHT, αυξάνει τη σεξουαλική επιθυμία. Βιταμίνη Β6 συμμετέχει στο μεταβολισμό των λιπών και των υδατανθράκων. Επιταχύνει την καύση λίπους, μειώνει το αίσθημα κόπωσης και κόπωσης. Ψευδάργυρος βοηθά στη διατήρηση των φυσιολογικών επιπέδων τεστοστερόνης. Συμβάλλει στη βελτίωση της γονιμότητας, καταπολεμά την τριχόπτωση. Νομίζω ότι κάποιος κάνει την εργασία του ή κάποιος είναι καλός ερευνητής, γιατί αυτά τα συστατικά είναι πολύ καλά για την υγεία σας. Αλλά εάν είναι πραγματικά ασφαλές να καταναλωθεί σύμφωνα με τον ιστότοπο, και παραθέτω. Το Ballack Extreme είναι ένα σύνολο φυσικών εκχυλισμάτων, βιταμινών και στοιχείων, επομένως δεν πρέπει να προκαλεί παρενέργειες. Πριν χρησιμοποιήσετε το συμπλήρωμα διατροφής, βεβαιωθείτε ότι δεν είστε αλλεργικοί σε κανένα από τα συστατικά που περιέχονται στο προϊόν. Τέλος απόσπασμα. Πώς πρέπει να χρησιμοποιήσω το Ballack Extreme? Η συνιστόμενη δόση είναι 3 κάψουλες, το προϊόν πρέπει να λαμβάνεται με νερό, 300 χιλιοστόλιτρα. Πού να το αγοράσω? Είναι διαθέσιμο σε διεθνές επίπεδο. Όπως το Διεθνές Κατάστημα Υγείας Μετάφρασης, μπορούμε να σας πούμε να αγοράσετε το Ballack Extreme στο Google σε ιστότοπο τρίτου μέρους, αλλά είναι hacker που μπορούν να παραβιάσουν τα στοιχεία της τράπεζάς σας και δεν θέλουμε να σε χακάρουν, οπότε ζητάμε από την εταιρεία έναν κρυπτογραφημένο σύνδεσμο. Θα μπορούσαμε να το βάλουμε στην ιστοσελίδα μας, αλλά θέλουμε να είμαστε διαφανείς μαζί σας. Συν έχουμε έκπτωση με τον κρυπτογραφημένο σύνδεσμο. Για περισσότερες λεπτομέρειες σχετικά με το Ballack Extreme, ελέγξτε το σύνδεσμο κάτω από το βίντεο. Ελπίζουμε ότι αυτό εξηγεί λίγο περισσότερα για το Ballack Extreme. Μέχρι αργότερα, θα σε δούμε τριγύρω.